Φτιάχνουν απόψε με κουρέλια και σανίδια έναν συνοικισμό αυτόνομο. Αυτοί που ψάχνουν για διαμάντια στα σκουπίδια και στον υπόνομο. Κι εσύ που ψάχνεις το κουκί και το ρεβίθι στο τέλμα αυτό που βυθιζόμαστε, φτιάξε μαζί τους το δικό σου παραμύθι, γιατί χανόμαστε. Μες στο δικό σου παραμύθι ξαναβρες το ξεχασμένο μονοπάτι σου και ξαναχάς το, ξαναβρες το, ξαναπες το τραγουδάκι σου. Μες στο δικό... Είμαστε μαθητές του 6ου Γυμνασίου και θα σας παρουσιάσουμε το project ενός ρομποτικού περιγραφέα και αναγνώστη σελίδων. Η ανάγνωση ενός βιβλίου είναι ένας από τους καλύτερους τρόπους για να διευρύνουμε τις γνώσεις, ωφελώντας ταυτόχρονα τη σωματική, ψυχική και πνευματική μας υγεία. Ευτυχώς, υπάρχει μια τεράστια συλλογή βιβλίων διαθέσιμη στους περισσότερους ανθρώπους. Ωστόσο, η ανάγνωση των βιβλίων δεν είναι πάντα εύκολη υπόθεση για όλους. Τα άτομα με προβλήματα όρασης και κινητικά προβλήματα πρέπει να έχουν πρόσβαση στη γνώση που περιέχεται στα βιβλία. Τα βιβλία Braille είναι ακριβά και δεν είναι εύκολα διαθέσιμα στους περισσότερους ανθρώπους. Πολλά βιβλία δεν είναι ψηφιοποιημένα σε οποιαδήποτε μορφή που είναι χρήσιμη για κείμενο σε ομιλία. Έτσι, μας γεννήθηκε η ιδέα για την κατασκευή ενός ρομποτικού συστήματος που μπορεί να γυρίζει και να προσβάζει τις σελίδες των βιβλίων αυτόματα για να μας βοηθήσει να γίνει το διάβασμα μια ευχάριστη δραστηριότητα, εύκολα αναπαραγόμενο εργαλείο για άτομα που το χρειάζονται. Alexa, open book. Welcome. You can start issuing new commands. Forward. Forward 2 seconds at 50% speed. Forward. Forward 2 seconds at 50% speed. Read. Read 2 seconds at 50% speed. Historia του αυτόματου υπολογισμού. Από τις υπολογιστικές μηχανές στους ηλεκτρονικούς υπολογιστές. Από τις αρχές της ιστορίας της τεχνολογίας οι εφευρέτες θέλοντας να απαλλάξουν τους ανθρώπους από τους κουραστικούς και μηχανικά επαναλαμβανόμενους υπολογισμούς, κατασκευάζουν υπολογιστικά εργαλεία. Και ξαναχάς το, ξαναβρες το, ξαναπες